Καλώς ήρθατε στην ενότητα τα ψηφιακά κόμικ. Σε αυτή την ενότητα θα δούμε πώς ορίζονται τα κόμικ, ποια είναι τα διάφορα είδη κόμικ, την ιστορία των κόμικ, τη μορφή των κόμικ, τι είναι τα ψηφιακά κόμικ. Και θα ολοκληρώσουμε την παρουσίασή μας με χρήσιμους συνδέσμους από το διαδίκτυο. Ορισμοί. Οι γνωστοί θεωρητικοί και δημιουργοί κόμικ Will Eisner και Scott McCloud ορίζουν τα κόμικ ως γραφικά ή άλλες εικόνες σε αντιπαραβολή με μια προμελετημένη σειρά, με σκοπό να μεταφέρουν πληροφορίες ή να προκαλέσουν μια αισθητική ανταπόκριση στον παρατηρητή. Ο ορισμός αυτός αφήνει ορθά έξω τις γελιογραφίες, που είναι μεμονωμένες εικόνες, αφού στα κόμικ υπάρχει σαφώς μια αφηγηματική αλληλουχία μεταξύ των εικόνων. Τα κόμικ είναι τόσο για μικρούς αναγνώστες, όσο και για ενήλικες. Θεωρείται ένα αναγνωρίσιμο και διαδεδομένο είδος αναγνώσματος με ευρύτερο καλλιτεχνικό ενδιαφέρον. Τα είδη των κόμικ. Τα κόμικ strip που υπάρχουν σε εφημερίδες και περιοδικά είναι τα πιο συνηθισμένα είδη κόμικ. Ένα κόμικ strip αφορά μια μικρή ιστορία, η οποία ξετυλίγεται μέσα σε 3 ή 4 καρέ. Οι μεγαλύτερες ιστορίες σε ειδικά περιοδικά, σε εικονογραφημένες νουβέλες και σε άλμπουμ ονομάζονται απλά κόμικ ή βιβλία κόμικ. Τα βιβλία κόμικ έχουν είτε αυτοτελείς ιστορίες, είτε ιστορίες σε συνέχειες. Η ιστορία των κόμικ. Τα κόμικ γνώρισαν μεγάλη ανάπτυξη στις πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα στην Αμερική. Πολύ γνωστά είναι τα κόμικ με τις ιστορίες με υπερήρωες των εταιριών όπως η DC Comics και η Marvel Comics. Πρωτοπόροι στην Ευρώπη ήταν οι Βέλγοι, με εκδόσεις όπως ο Τεντέν και το περιοδικό Σπυρού. Σήμερα, εκδοτικοί οίκοι μεγάλου βεληνικούς εκδίδουν βιβλία κόμικ και έχουν πληθύνει συγγραφείς κόμικ. Η ιστορία των γραφικών νουβέλων. Πρωτοπόρος δημιουργός γραφικών νουβέλων είναι ο Αμερικανός Will Eisner. Δημιούργησε πολύ γνωστές νουβέλες στα τέλη της δεκαετίας του 70. Η πρώτη του γραφική νουβέλα είχε τίτλο A Contract with God and Other Stories of Tenement Life, η οποία δημοσιεύτηκε το 1978. Οι γραφικές νουβέλες έγιναν πιο διάσημες στη δεκαετία του 80 με την κυκλοφορία 3 σημαντικών έργων. Το έργο Watchmen, το 1986, του Alan Moore. Το έργο The Dark Knight Returns, το 1986, του Frank Miller που είναι μια ιστορία Batman, και το έργο Mouse, το 1987, του Art Spiegelman. Το έργο αυτό είναι το μοναδικό έργο κόμικ που έχει κερδίσει βραβείο Pulitzer το 1992. Ταινίες από κόμικ. Πολλές ταινίες βασίζονται σε ήρωες ή σε σενάρια κόμικ. Για παράδειγμα, οι ταινίες Superman, V for Vendetta, οι 300, το Sin City, το Persepolis και άλλες είναι μεταφορές διάσημων κόμικ στη μεγάλη οθόνη. Μάγκα. Μάγκα στα Ιαπωνικά σημαίνει κόμικ. Εκτός Ιαπωνίας, ο όρος συνήθως αναφέρεται συγκεκριμένα στα Ιαπωνικά κόμικ. Σε καταλέξη μετάφραση μάγκα σημαίνει τυχαίες ή παράξενες εικόνες. Η λέξη μπήκε σε κοινή χρήση μετά τη δημοσίευση του Hokusai μάγκα τον 19ο αιώνα. Τα μάγκα έχουν ιδιαίτερη τεχνοτροπία ζωγραφικής και αισθητικής. Η αφήγηση και η τοποθέτηση των καρέ διαφέρουν από τα δυτικά κόμικ. Τα καρέ διαβάζονται από τα δεξιά προς τα αριστερά. Τα μάγκα έφτασαν στη σημερινή τους μορφή λίγο μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τα μάγκα είναι δημοφιλή. Στην Ιαπωνία, τα μάγκα είναι πάρα πολύ διαδεδομένα. Υπάρχουν τα μάγκα Kisaten, όπου άνθρωποι πίνουν καφέ και διαβάζουν μάγκα. Η Candy Candy θεωρείται ένα από τα πιο επιτυχημένα παιδικά τηλεοπτικά προγράμματα διεθνώς. Βασίστηκε σε μια σειρά μάγκα και κινουμένων σχεδίων 115 επεισοδίων ιαπωνικής παραγωγής.
Την υπόθεση για τη σειρά της Candy Candy έγραψε η Kyoko Mizuki και τα σχέδια ήταν της Yumiko Igarashi. Αξίζει να σημειώσουμε ότι το κεφάλαιο του Karl Marx κυκλοφορεί στην Ιαπωνία σε μορφή κόμικ μάνγκα. Η δομή των κόμικ. Τα κόμικ περιέχουν πλαίσια, ετικέτες. Μορφή των κόμικ. Τα κόμικ περιέχουν πανελάκια, τα οποία μπορεί να έχουν πλαίσιο και να απέχουν μεταξύ τους με κάποιο διάκαινο. Υπάρχουν περιπτώσεις που δεν υπάρχουν πλαίσια στα πανελάκια και δεν είναι ευδιάκριτα τα όρια τους. Κάθε πάνελ περιέχει κάποια εικόνα ή σκίτσο υποβάθρου και τους χαρακτήρες. Σε ένα πάνελ μπορεί να έχουμε και ετικέτες. Οι χαρακτήρες επικοινωνούν μεταξύ τους μέσα από μπαλονάκια διαλόγων. Υπάρχουν διάφορα μπαλονάκια, αλλά για να δείξουν ένταση φωνής, άλλο για ψίθυρο, άλλο για σκέψη και άλλα πολλά. Ας δούμε ένα παράδειγμα από το κόμικ με τίτλο «Mouse». Άλλα παραδείγματα τρόπου παρουσίασης ιστορίας σε κόμικ. Μορφή των ψηφιακών κόμικ. Σήμερα τα κόμικ δημιουργούνται και διανέμονται σε ψηφιακή μορφή. Ο πιο απλός τρόπος είναι να ψηφιοποιηθούν και να ενσωματωθούν σε κάποιο ιστότοπο. Πολλοί καλλιτέχνες προτιμούν να χρησιμοποιήσουν γνωστά εργαλεία επεξεργασίας γραφικών, παραδείγματος χάρη Photoshop, ώστε να ετοιμάσουν τις δημιουργίες τους σε ψηφιακή μορφή. Άλλοι δημιουργοί κόμικ ασχολούνται με το να ενσωματώσουν κινούμενες εικόνες στα ψηφιακά κόμικ. Πρόσφατα έχουν κατασκευαστεί εργαλεία δημιουργίας ψηφιακών κόμικ. Απευθύνονται κυρίως σε δημιουργούς που δεν έχουν μεγάλο ταλέντο στο σκίτσο. Διαδικτυακοί τόποι με κόμικ. Στις διευθύνσεις που ακολουθούν, θα βρείτε χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με τα κόμικ.